Τα ρούχα ντουρ έχουν προσωπικότητα και όσοι τα φορούν τα αγαπούν και θέλουν να τα κρατούν σαν καινούρια για πολύ καιρό. Ο κύριος Ντούρος εξηγεί γιατί η ντουρ συνιστά Αριέλ. Στην ποιότητα των υφασμάτων δεν κάνουμε συμβιβασμούς. Αυτό περιμένουν οι πελάτες από εμάς. Όμως, ρούχα που αρέσουν, φοριούνται πολύ και λερώνονται πολύ. Έτσι πλένονται συχνά. Το αποτέλεσμα, δημιουργία κόμπων και στα καλύτερα βαμβακερά που τα κάνουν να φαίνονται παλιά. Αυτό μπορεί να δυσαρεστήσει τους πελάτες μας. Τώρα όμως υπάρχει λύση. Ένα απορρυπαντικό. Στους δύσκολους λεκέδες, εκεί που άλλα απορρυπαντικά αφήνουν ίχνη, το Αριέλ καθαρίζει τέλεια. Επιπλέον, το Αριέλ διατηρεί τα βαμβακερά σαν καινούρια, εμποδίζοντας τη δημιουργία κόμπων. Πρώτη φορά η ντουρ συνιστά ένα απορρυπαντικό. Γιατί είναι σημαντικό τα ρούχα μας να δείχνουν υπέροχα για περισσότερο καιρό. Για βαμβακερά σαν καινούρια, για περισσότερο καιρό Αριέλ. Πιο καθαρά δεν γίνεται.